Το σουβλάκι είναι διάσημο σε όλο τον κόσμο. Αυτό όμως που δεν γνωρίζετε και θα το μάθετε σήμερα μέσα από την εκπομπή μας είναι ότι θα σας μεταφέρω αμέσως τώρα στον πυρήνα, όπου εδώ θα βρείτε το καλύτερο ποιοτικό σουβλάκι σε όλη την Ελλάδα. Βρισκόμαστε στην οδό 28 Οκτωβρίου 117 στους Αμπελόκηπους, στο Σουβλατζίδικο, όπου οι λάτρεις του κρέατος θα απολαύσετε όλα τα είδη κρεάτων με αρχηγό το σουβλάκι και όλα στα κάρβουνα. Πάμε να το γνωρίσουμε παρέα. Το σουβλάκι είναι διάσημο σε όλο τον κόσμο. Γιάννη, καλησπέρα. Λένε ότι είναι το πιο ποιοτικό σουβλάκι. Ισχύει? Από ό,τι μου λένε, ναι. Ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας? Και βλέπω ότι εκατοντάδες κόσμος παρελάβει καθημερινά και το delivery φεύγει σοριδών. Κάθε μέρα προσπαθούμε να γινόμαστε καλύτεροι. Ακούμε τον κόσμο. Βέβαια υπάρχουν και θέλω να με συγχωρέσει ο κόσμος, υπάρχουν κάποιες καθυστερήσεις. Το σουβλάκι μας είναι σε καθημερινή βάση. Το ψήνουμε την ώρα που το παραγγέλνει ο πελάτης, δεν το έχουμε προψημένο. Και αυτό είναι, πιστεύω, η επιτυχία του. Όπου το τρως ζωστό και νόστιμο. Έτσι. Ναι, αλλά και η ποιότητα όμως, γιατί το κρέας φαίνεται, δηλαδή έχουμε δοκιμάσει. Το μαρινάρουμε εδώ εμείς, απέναντι έχουμε το εργαστήριο. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο παίρνουμε έτοιμο, ούτε κατεψυγμένο. Όλα χειροποίητα. Και πάμε λοιπόν στα υπόλοιπα κρέατα. Μιλήσαμε για σουβλάκι. Τι άλλο μπορεί να φάει ο καλοφαγάς που αρέσει το κρέας? Και πανσέτα, και λουκάνικο τσουμαγιάς, και το λουκάνικο το καπνιστό, και το μπιφτέκι και το μπιφτέκι το γεμιστό που το κάνουμε εμείς και αυτό. Νομίζω ότι είναι όλα χειροποίητα και όλα είναι αρεστά. Τι να πω για τις πατάτες της γιαγιάς? Και οι πατάτες δεν είναι προτιγανισμένες, τις καθαρίζουμε εδώ και τις κόβουμε εδώ μπροστά στο πελάτη. Τις δοκιμάσετε. Αυτά που περισσότερο αρέσουν στον κόσμο είναι η μελιτζάνα μας, το μπουγιουρτί που κάνουμε εμείς. Η αγκουροδομάτα, εντάξει, είναι η κλασική αγκουροδομάτα. Η χωριάτικη είναι η χωριάτικη που νομίζω ότι τη ζητάει όλος ο κόσμος και ξέρουν τι έχουμε μέσα. Έτσι. Τίποτα άλλο δεν χρειάζεται να πούμε. Το σουβλατζίδικο, ποιες μέρες είμαστε ανοιχτά, ξεκουράζεστε καθόλου? Ξεκινήσαμε κάθε Δευτέρα να είμαστε κλειστά. Γιατί πάνε πατμόν εδώ πέρα. Και δουλεύουμε από το πρωί, από τις 12 η ώρα είναι ανοιχτό μέχρι τις 2 το βράδυ. Και έχουμε και το delivery, το οποίο εξυπηρετεί και σε περιοχές. Από όλες τις περιοχές μπορούμε. Το delivery ξεκινάει από τις 12 μέχρι τις 12 το βράδυ. Δώσε το τηλέφωνο για delivery. 2310-742-588. Καλέστε και η νοστιμιά στα πόδια σας με την υπογραφή του Γιάννη. Είναι η Δήμων και κορυφαίος